Τα όσα έγιναν το περασμένο Σάββατο στο γήπεδο της Καλυθέας, όπου ο προπονητής της ΑΕΚ Ντούσαν Μπάγεβιτς δέχθηκε επίθεση, προκάλεσαν τις αντιδράσεις των Ελλήνων ποδοσφαιριστών. Σε πρώτη φάση αποφάσισαν να ξεκινήσουν τη σεζόν με 15 λεπτή καθυστέρηση στην έναρξη των αγώνων της πρώτης αγωνιστικής στα επαγγελματικά πρωταθλήματα. Επίσης, έντονες ήταν οι αντιδράσεις τους και για την αύξηση των ξένων στα ελληνικά πρωταθλήματα. Οι ποδοσφαιριστές ενωμένοι αντιδρούν στη βία στα γήπεδα. Με απόφαση που πάρθηκε από κοινού από τη διοίκηση του ΨΑΠ, τους διεθνείς ποδοσφαιριστές και τους αρχηγούς των ομάδων της Super League, ξεκινά μια σειρά από αντιδράσεις για το θλιβερό φαινόμενο της βίας στους αγωνιστικούς χώρους. Τέλος στην ανοχή στα επεισόδια και στη βία στα γήπεδα. Αυτό αποφάσισαν οι Έλληνες ποδοσφαιριστές. Η διοίκηση του Πανελληνίου Συνδέσμου Αμοιβωμένων Ποδοσφαιριστών, μετά από κοινή συνεδρίασή της με τους αρχηγούς των ομάδων της Super League, κατέληξε σε μια σειρά αποφάσεων, πρώτη από τις οποίες είναι η καθυστερημένη έναρξη της πρεμιέρα Super League κατά 15 λεπτά. Η κατάσταση που όλοι μας αντιμετωπίζουμε δεν πάει άλλο. Και εμείς οι ποδοσφαιριστές πρέπει να κάνουμε κάτι, πρέπει να λάβουμε τα μέτρα μας, γιατί είναι ο χώρος εργασίας μας. Πρέπει και εμείς να αποφασίσουμε να κάνουμε κάτι, γιατί άμα δεν γίνει κάτι τώρα δεν θα γίνει ποτέ. Έντονος είναι ο προβληματισμός που υπάρχει μεταξύ των μελών του ΨΑΠ και για τη συνθήκη Κοτονού, η οποία προβλέπει την εξομοίωση μη κοινοτικών με κοινοτικούς ποδοσφαιριστές. Ενώ αντιδράσεις θα υπάρξουν από την πλευρά των ποδοσφαιριστών, όχι μόνο για τη βία στα γήπεδα, αλλά και για τη συνεχώς μειούμενη αριθμητικά παρουσία Ελλήνων ποδοσφαιριστών στα επαγγελματικά πρωταθλήματα της χώρας μας.